Έχουμε και χριστουγεννιάτικο background σήμερα. Perfect! Γεια! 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 Γεια σας λοιπόν! Σήμερα σας έχω ένα βίντεο στο οποίο θα κάνουμε ένα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ, χριστουγεννιάτικο πρωτοχρονιάτικο μακιγιάζ για ρεβεγιόν, ένα γιορτινό μακιγιάζ τέλος πάντων. Έχω ντυθεί και υπερπαραγωγή σήμερα. Βλέπετε εδώ πέρα τι γίνεται. Και σε αυτό εδώ το μακιγιάζ χρησιμοποίησα τα προϊόντα από Dust & Cream που βλέπουμε στο GNTM. Κάποια από αυτά μάλιστα είναι από αυτή εδώ πέρα τη σειρά που λέγεται Wanna Reach the Top. Είναι η καινούργια limited edition σειρά. Σε αυτές εδώ τις πάρα πολύ ωραίες ροζ συσκευασίες. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Και είναι εμπνευσμένα από το GNTM, λέγεται Wanna Reach the Top. Wanna Reach the Top, Wanna Be on Top. Το πιάζεσαι. Οπότε αν θέλετε να δείτε τα προϊόντα και πώς έκανα αυτό εδώ το μακιγιάζ, συνεχίστε να βλέπετε το βιντεάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε με το primer. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα. Είναι το Matte On Primer. Είναι από την ίδια σειρά με αυτό εδώ το μπλε που σας έχω ξαναδείξει. Αλλά αυτό είναι το πιο ενυδατικό, ενώ αυτό είναι το matte. Επειδή θα βάλουμε... Μου πέσε. Το συγκεκριμένο primer έχει matte τελείωμα, οπότε ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με το foundation που θα βάλω στη συνέχεια, που είναι λίγο πιο ενυδατικό. Και πάμε στο foundation. Θα χρησιμοποιήσω το Flawless Foundation. Είναι και αυτό ένα καινούριο προϊόν. Χαρίζει πάρα πολύ ωραία λάμψη και είναι πάρα πολύ ενυδατικό. Γενικότερα, όπως ξέρετε, τα αγαπώ αυτά εδώ τα foundation, που είναι έτσι λίγο πιο ενυδατικά. Μ' αρέσουν πάρα πολύ για κάθε μέρα που φαίνονται έτσι πολύ φυσικά. Το αφλώνω στο πρόσωπό μου. Βάζω και λίγο στο λαιμό. Στα μαλλιά, όχι, δεν βάζουμε στα μαλλιά. Έχει ελαφριά προσμέτρια κάλυψη, οπότε είναι τέλειο για κάθε μέρα και αφήνει μια πάρα πολύ ωραία λάμψη. Wow! Πρώτη φορά το δοκιμάζω το συγκεκριμένο και έχω πάθει πλάκα. Βάζω λίγο ακόμη για να το χτίσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει δώσει μια πάρα πολύ ωραία φυσική λάμψη και έχει δώσει την κάλυψη που μου αρέσει. Δηλαδή δεν είναι full καλυπτικό, αλλά έχει δώσει ένα ομοιόμορφο χρώμα. Και όπως λέει κιόλας, έχει δώσει ένα σατινέ τελείωμα. Οπότε δεν φαίνεται λιπαρό το πρόσωπό μου. Πάμε τώρα στο concealer. Θα χρησιμοποιήσω το Cushion Concealer. Έχω την απόχρωση 2C και την απόχρωση 4. Αυτό το κονσιλέρ είναι πάρα πολύ καλυπτικό και δίνει πάρα πολύ ωραίο φως κάτω από τα μάτια. Πάμε τώρα στην πούδρα. Αυτό είναι ρούζ. Θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα τη matte πούδρα από Dust & Cream. Θα βάλουμε λίγη, γιατί μου αρέσει αυτό εδώ το φυσικό αποτέλεσμα και αυτή η λάμψη που έχει δώσει το foundation. Οπότε δεν θέλω να το καλύψω. Κυρίως θα βάλουμε εδώ πέρα στο μέτωπο, στη μύτη και λίγο στο πηγούνι. Και θα βάλουμε και λίγο κάτω από τα μάτια για να σετάρουμε το κονσιλέρ. Τι κάνουμε τώρα, φρύδια. Στα φρύδια μου θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα την πομάδα. Λέγεται Brow Pomade και είναι αδιάβροχο. Οπότε είναι ένα προϊόν που θα σου κρατήσει όλη μέρα. Δεν φοβάσαι, μη φύγει το φρύδι. Και ειδικά για τις κοπέλες που έχουν κενά στα φρύδια, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σήμερα θα τα σπάσω όλα. Πάρω αυτό εδώ το πινελάκι που από τη μία πλευρά έχει αυτή τη γωνία και από την άλλη είναι πιο flat. Βολεύει πάρα πολύ αυτό το πινέλο. Και για σκιές, για eyeliner, για φρύδια. Αρχικά θα χτενίσω τα φρύδια μου αυτό εδώ το σπούλι. Και πάμε τώρα στα φρύδια. Είναι πολύ σταθερό σαν προϊόν και μπορείς να κάνεις έντονα φρύδια, αλλά αν βάλεις λίγη ποσότητα, όπως βάζω εγώ, και μετά το μπλεντάρεις, μπορείς να κάνεις ένα πολύ ωραίο ombre fait. Δηλαδή, εγώ έβαλα περισσότερη ποσότητα σε αυτό εδώ το σημείο του φρυδιού και προς την άκρη, και μετά δεν πήρε πλέον προϊόν στο πινέλο, με ό,τι έχει απομείνει πηγαίνω εδώ μπροστά. Πάμε τώρα στα μάτια και στο βασικό κομμάτι αυτού εδώ του tutorial, γιατί θα κάνουμε ένα γιορτινό μακιγιάζ, οπότε καταλαβαίνετε θα έχουμε πάρα πολύ λάμψη στα μάτια. Αρχικά θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα το eye primer για να σταθεροποιήσει καλύτερα τις σκιές, να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια, αλλά και για να έχουν πιο έντονη απόδοση σκιές από πάνω. Μ' αρέσει το συγκεκριμένο γιατί παρόλο που είναι υγρό προϊόν, έχει matte τελείωμα και αφήνει και μια απαλή λάμψη. Πολύ διακριτική. Και πάμε στις σκιές. Λοιπόν, έχουμε και πάλι ένα καινούριο προϊόν. Είναι αυτές εδώ πέρα οι loose σκιές. Σε αυτά εδώ τα πάρα πολύ ωραία βαζάκια. Είναι απλά υπέροχες, έχουν πάρα πολύ έντονη απόδοση και πάρα πολύ ωραία και γιορτινά χρώματα. Ειδικά αυτό εδώ πέρα. Είναι έτσι κάπως περλέ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι πανέμορφο. Θα το βάλουμε από πάνω. Αρχικά θα ξεκινήσουμε με το νούμερο 8. Είναι αυτό εδώ πέρα το καφέ. Βάζω λίγη ποσότητα εδώ στην εξωτερική γωνία. Wow! Απευθείας φαίνεται το χρώμα. Που είναι πάρα πολύ ωραίο. Αρχικά το τοποθετώ και στη συνέχεια θα κάνω blend. Καθαρίζω λίγο με κονσίλερ σε αυτό εδώ το σημείο για να δημιουργηθεί μια γωνία. Και από εδώ. Τέλεια. Θα πάρω το κονσίλερ, το πιο ανοιχτό, το 2C, και θα κάνω cut crease.
Δεν θέλω να είναι τέλειο, απλά κυρίως θέλω να καθαρίσω την περιοχή ώστε να βάλω από πάνω την άσπρη σκιά. Παίρνω τώρα αυτή εδώ πέρα τη λουσκιά. Είναι η απόχρωση νούμερο 1. Μισό, θα κάνω λίγο swatch. Δείτε λίγο. Είναι υπέροχο. Wow. Σαν να βάζεις πέρλες στο μάτι σου. Βάζω και λίγο με το χέρι. Έτοιμα τα μάτια. Πάμε τώρα στο eyeliner. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα το creamy eyeliner. Είναι σε βαζάκι. Το συγκεκριμένο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν σκιά και σαν eyeliner κανονικό με ένα πινελάκι με γωνία. Αρχικά θέλω να πάρω λίγο και να το βάλω εδώ πέρα στην άκρη για να κάνουμε λίγο πιο σκούρο το εξωτερικό και λίγο πιο smoky. Θα το σβήσω με αυτό εδώ πέρα το πινελάκι. Αυτό βολεύει πάρα πολύ στο να σβήνεις το eyeliner, μολύβι. Θα βάλω και λίγο εδώ πέρα προς τα έξω. Δεν θέλω δηλαδή κανονικό eyeliner, απλά θέλω να δημιουργήσω τη γωνία, έτσι να έχει ωραίο σχήμα. Το μπλεντάρω και πάλι. Βάζω και πάλι λίγο concealer για να το καθαρίσω. Πάμε να βάλουμε και λίγο σκιά κάτω από τα μάτια. Βασικά θα βρέξω λίγο το πινέλο μου, θα το ψεκάσω με το Fix and Stay. Και θα βάλω τη σκιά εδώ πέρα στην εσωτερική γωνία και λίγο εδώ από κάτω. Και θα βάλω και λίγο εδώ πέρα κάτω από το φρύδι. Συνήθως βάζω highlighter εδώ, αλλά αυτή η σκιά γυαλίζει τόσο ωραία. Και τώρα θα πάρω και πάλι το νούμερο 8 και θα βάλω λίγο εδώ κάτω. Και πάμε τώρα στη μάσκαρα. Θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα τη μάσκαρα, που είναι από τη σειρά Wanna Reach The Top. Μ' αρέσει τόσο πολύ αυτή η συσκευασία. Και λίγο από κάτω. Και πάμε τώρα στο πρόσωπο. Θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα την παλέτα, Contouring Masters, και έχει highlighter και δύο αποχρώσεις για contouring. Θα πάρω αυτή εδώ πέρα τη μεσαία απόχρωση, εδώ πέρα, δεν θα βάλω πολύ. Ρουζ, πού το έβαλα το ρουζ, πριν το πήρα. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα το ρουζ, είναι στην απόχρωση Soft Cocoa. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το χρώμα, γιατί είναι έτσι πάρα πολύ φυσικό, πάρα πολύ απαλό. Τι ωραία μάτια! Αχ, ευχαριστώ, σ' άρεσα. Ναι. Νίτσι λαμπερά. Γιορτινά, με βλέπεις εδώ, έχω ντυθεί. Για ύπνο μετά. Ναι, δεν θα πάω πουθενά και είναι τόσο ωραίο. Και πάμε τώρα στο highlighter. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα το υγρό highlighter. Λέγεται Inner Glow. Αυτό το προϊόν το δοκίμασα πρώτη φορά στο βίντεο με το Mystery Box και το αγάπησα. Θα βάλω λίγο εδώ πέρα. Τικ. Βάλω και λίγο εδώ. Wow. Και μυρίζει τόσο ωραία. Μυρίζει σαν λουκουμαδάκι. Μύρισε το λίγο. Είμαι μπουκόμενη. Να σου πω κάτι, θα βάλω κι άλλο highlighter. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα το highlighter από την παλέτα που χρησιμοποίησα και πριν. More glow. Ποτέ δεν μπορείς να έχεις αρκετό highlighter. Και πάμε στα χείλη. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη για τα χείλη. Θα χρησιμοποιήσω ένα από αυτά εδώ πέρα από τη σειρά Wanna Reach The Top. Έχουμε την απόχρωση Fashion Victim. Είναι αυτό εδώ πέρα το mauve χρώμα. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το Desirable. Είναι τη σκούρο βυσσινή. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα χρώματα. Αυτό εδώ. Και έχουμε και το Flashy Red. Αυτό είναι ένα υπέροχο κόκκινο. Δείτε λίγο χρώμα. Το δοκίμασα και πρώτη φορά στο Athens Exclusive Designers Week. Το φορούσα τη δεύτερη μέρα που ήμουν εκεί. Δείτε λίγο χρώμα. Αυτό θα βάλω. Από κάτω θα βάλω ένα μολύβι. Αυτό εδώ πέρα που είναι στην απόχρωση Wine Red. Ωραία, έκανα το περίγραμμα και πάμε τώρα να γεμίσουμε τα χείλη με το Flashy Red. Τέλειο χρώμα, πω πω, τι ωραίο κόκκινο. Θα πάρω και πάλι λίγο το lip liner και θα σκουρίνω λίγο το εξωτερικό για να κάνω έτσι ένα ombre effet. Μ' αρέσει πάρα πολύ έτσι που είναι matte, αλλά θέλω να το δοκιμάσω και διαφορετικά. Έχω εδώ πέρα αυτό εδώ, είναι από τα Shine Bomb, τα lip gloss. Αυτή είναι η απόχρωση Red. Θέλω να το βάλω από πάνω, έτσι για να δώσουμε λίγο περισσότερη λάμψη, λίγη γυαλάδα. Νομίζω ότι για γιορτινό μακιγιάζ επιβάλλεται. Wow! Αχ, τι ωραίο που μυρίζει. Ναι. Το συγκεκριμένο έχει πάρα πολύ έντονη απόδοση, οπότε μπορείτε να το βάλετε και μόνο του. Και τέλος πάμε να βάλουμε το Fix and Stay για να κλειδώσουμε το μακιγιάζ. Και τέλος θέλω να σας δείξω αυτό εδώ πέρα το σετάκι. Είναι και αυτό από τη σειρά Wanna Reach The Top. Έχει ένα body mist και ένα body milk το οποίο είναι με glitter. Καταρχάς αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για δώρο και μου αρέσει και πάρα πολύ που από πίσω λέει από προς. Οπότε αν θέλεις να το κάνεις δώρο μπορείς να γράψεις και τα ονόματα. Πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να αρωματιστούμε.
Μυρίζει υπέροχα. Είναι έτσι πάρα πολύ γλυκό. Και θέλω να δοκιμάσω και αυτό εδώ, το οποίο είναι body milk. Αλλά έχει και glitter μέσα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα προϊόντα, γιατί δίνουν μια πολύ ωραία και διακριτική λάμψη. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά γυαλίζει πάρα πολύ ωραία. Και έχει και αυτή την ίδια μυρωδιά με το body mist. Μόλις έβαλα στο ρούχο μου. Αυτά λοιπόν, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Όλα αυτά τα προϊόντα που βλέπουμε στο GNTM τα δοκιμάσαμε σήμερα, τα χρησιμοποιήσαμε για αυτό εδώ το μακιγιάζ και μπορείτε να τα βρείτε στα καταστήματα Dust & Cream και στην ιστοσελίδα τους dustandcream.gr. Θα σας έχω και link στην περιγραφή. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!